25 Οκτωβρίου, Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου του μαστού. Μία στις 8 γυναίκες παγκοσμίως θα διαγνωστεί με καρκίνο του μαστού σε κάποια φάση της ζωής της. Δεν παίζει ρόλο η ηλικία, η φυλή ή το χρώμα. Μην επαναπάβεσαι και μην νομίζεις ότι αυτό δεν θα μπορούσε να συμβεί και σε σένα. Πρόληψη σημαίνει να αθλείσαι, να μην καπνίζεις, να κάνεις υγιεινή διατροφή, να κάνεις τις απαραίτητες προληπτικές εξετάσεις σου. Αφιέρωσε λίγα λεπτά για σένα. Φρόντισε την υγεία σου και εξέτασε το μαστό σου κάθε μήνα. Αν αντιληφθείς κάποια αλλαγή στην υφή, στο μέγεθος, κάποια σκληρότητα, ερυθρότητα, εξάνθημα, πρίξιμο στη μασχάλη, αλλαγή στο σχήμα της στυλής, τότε δες άμεσα το γυναικολόγο σου που θα σε κατευθύνει ανάλογα. Εάν είσαι από 20 έως 35 ετών, κάνει κλινική εξέταση κάθε 3 χρόνια. Όταν είσαι από 35 ετών και άνω, μην αμελείς. Κάνε κλινική εξέταση και μαστογραφία κάθε χρόνο. Η πρόληψη, η έγκαιρη διάγνωση και η γρήγορη αντιμετώπιση σώζουν ζωές.